ηλίου. Να τους καλωσορίσουμε, μια από τις πιο ζωντανές ενώσεις από Δήμων Ηπειρωτών στο λεκανοπέδιο της Αττικής με πολύτροπη δραστηριότητα. Και πολυφωνικό τραγούδι και χορευτικό και μαθήματα οργάνων. Εξαιρετική ένωση. Σήμερα θα τραγουδήσουν εδώ μαζί μας ο Βαγγέλης ο Καρέτσος, που μας έρχεται από το χλωμό του Άνω Πογονίου, η σύζυγός του, η Ευγενία η Καρέτσου, ο Κώστας ο Γάτσιος, η Κατερίνα Γκόνη, η Χαρούλα Βαγγέλη, η Μαρίκα Γκόνη, ο Αντώνης Ιφαντής, παλιός και αγαπημένος στο καραβάνι, Μαρία Γκίκα και ο Βίκτορας Πότσης. Δεν ξεχάσαμε κανέναν. Πάμε δυο τραγούδια έτσι της αγάπης, καλά. Ξένος ήμουν ο καημένος κι από μακρινό χωριό. Αχ, ξένος ήμουν ο καημένος κι από μακρινό χωριό. Αχ, κι από μακρινό χωριό. Τα σοκάκια δεν τα ξέρω και φοβούμαι μη χαθώ. Αχ, τα σοκάκια δεν τα ξέρω και φοβούμαι μη χαθώ. Και φοβούμαι μη χαθώ. Να είχα έναν ταχύδρομο να τον είχα για βοηθό. Αχ, να είχα έναν ταχύδρομο να τον είχα για βοηθό. Αχ, να τον είχα για να ρωτώ για τους γονείς μου πως περνούνε στο χωριό. Άντε γονείς μου, Αχ, να ρωτώ για τους γονείς μου πως περνούνε στο χωριό. Αχ, πως περνούνε στο χωριό. Κι αν πεθάνω εγώ στα ξένα, ποιος θα λάρθει να με δει. άντε Αχ, κι αν πεθάνω εγώ στα ξένα, ποιος θα λάρθει να με δει. Αχ, ποιος θα λάρθει να με Κι αμανούλα θα με κλάψει, μυριολόι να μου πει. έλα μάνα, Αχ, κι αμανούλα θα με κλάψει, μυριολόι να μου πει. με